ανέφικτο ή ανεφικτό. Εδώ είμαστε. Τα αδύνατα πράγματα αυτής της ζωής. Στόχοι, άπιαστοι στόχοι, που μοιάζουν ανέφικτοι, αλλά είναι. Αυτό το έργο είναι όλη μου η ζωή. Πόσες φορές έχω ακούσει αυτό είναι αδύνατο. Αυτό δεν μπορεί να συμβεί. Ποτέ, μα ποτέ, μα ποτέ. Ούτε σε 1000 χρόνια. Τις περισσότερες φορές, ή μάλλον σχεδόν όλες τις φορές που έχω ακούσει αυτές τις φράσεις, αυτά ακριβώς που με αποκλείουν, συνήθως συμβαίνουν. Τυχαίο? Δεν νομίζω. Μάλλον το σύμπαν ακούει τα πάντα και ακούει όταν το προκαλείς. Και όταν μιλάς με τόση σιγουριά για το τι θα συμβεί ή μάλλον για το τι δεν θα συμβεί ή μάλλον για το τι δεν θα ήθελες να συμβεί, είναι σαν να το προκαλείς να σε διαψεύσει. Οπότε είναι κάπως ηρωνικό, γιατί η ζωή είναι απρόβλεπτη και κανείς, μα κανείς δεν μπορεί να ξέρει τι θα συμβεί και τι δεν θα συμβεί. Όταν το ακούω να μου το λένε με τόση προκλητική σιγουριά, ξέρω ότι θα συμβεί. Γιατί πλέον είναι τόσες πολλές φορές στη ζωή μου που έχω δει ένα όχι να γίνεται ναι και το αδύνατον δυνατό. Όλη μου ζωή είναι ένα αποκλείεται. Η πιο απίστευτη ιστορία μου ξεκίνησε με ένα αποκλείεται. Εγώ η ίδια γεννήθηκα από ένα αποκλείεται και μετά ερωτεύτηκαν. Και μετά βγήκα εγώ. Αν αυτό δεν πρέπει να είναι το παράδειγμα που θα ορίζει για πάντα την ύπαρξή μου, τότε ποιο είναι? Η τόλμη είναι ένα μεγάλο θέμα μεταξύ των ανθρώπων. Οι περισσότεροι δεν κάνουν βήμα έξω από τα όρια τους. Δεν προκαλούν τον εαυτό τους να φτάσει κάπου πιο ψηλά, να καταφέρει κάτι καλύτερο. Μένουν σε κουτάκια και δεν αναγνωρίζουν παρά μόνο μία διαδρομή. Δεν ξέρω, δεν μπορούν ή δεν θέλουν να σκεφτούν άλλους δρόμους, άλλες δυνατότητες, άλλες πιθανότητες και δείχνουν μια αλλεργία στο αδύνατο. Πώς ήταν αυτοί οι πρώτοι υπολογιστές Apple με τη μαύρη οθόνη και τα πράσινα γράμματα που δέχονταν μόνο συγκεκριμένες εντολές και αν τους έβαζες μια άκυρη εντολή, έτσι επειδή βαριώσουν, μπλοκάριζαν, δεν μπορούσαν να την επεξεργαστούν. Έτσι είναι και τα περισσότερα μυαλά, πιστεύω. Είναι λες και δεν μπορούν να επεξεργαστούν την πιθανότητα του αδύνατου. Μπλοκάρουν γιατί δεν μπορούν καν να το σκεφτούν. Δεν λέω. Το αδύνατο προκαλεί δέος. Το ότι θα μπορούσε πραγματικά να συμβεί αυτό που δεν τολμάς να ελπίζεις. Και έτσι η κανονικότητά σου έχει μάθει να μην το αναγνωρίζεις. Γιατί όμως να μην πιστεύουμε σε αυτό? Τα πιο αδύνατα συνέβησαν επειδή κάποιοι άνθρωποι πίστεψαν σε αυτά. Επειδή κάποιοι άνθρωποι πίστεψαν σε αυτά όταν δεν πίστευε κανείς. Γι' αυτό, ποιος μπορεί να σου πει τι μπορείς να καταφέρεις εκτός από τον ίδιο σου τον εαυτό? Ξέρεις ποιος αποφασίζει μέχρι πού μπορείς να φτάσεις? Εσύ. Ή μάλλον το υποσυνείδητό σου. Το οποίο είναι προγραμματισμένο να πιστεύει αυτά που θέλουμε εμείς να πιστεύει. Δεν αναγνωρίζει καν αν αυτό που θέλουμε είναι εφικτό ή ανέφικτο. Και δεν αναγνωρίζει τη λέξη δεν. Μπορείς να παραμυθιάσεις τον εαυτό σου για οτιδήποτε θες να συμβεί μόνο θετικά, γιατί το υποσυνείδητό σου δεν αναγνωρίζει τη λέξη δεν. Μήπως, λέω, μήπως αυτό σημαίνει ότι έχουμε απεριόριστες δυνατότητες? Η πιο ακραία, αποτρεπτική φράση άρνησης που άκουσα να μου λένε για κάτι που ήθελα πάρα πολύ ήταν «Με αυτό που θες είναι σαν να θες να σε χτυπήσει κεραυνός 3 φορές τη ζωή σου». Αυτή η αρνητική σιγουριά αυτών των ανθρώπων δεν με γοητεύει, με τρομάζει και με προβληματίζει. Και με υποψιάζει για το πόσο κάτω από τα λόγια σου δεν θα ήθελες να καταφέρω αυτό που εγώ θέλω. Με τα χρόνια έχω καταλήξει να πιστεύω ότι όσοι γίνονται τόσο ένθερμοι υποστηρικτές του αδύνατου και συχνά χωρίς επιχειρήματα, κάτι λέει αυτό, είναι εκείνοι που δεν θα ήθελαν να τα καταφέρεις. Μπορεί να φαίνεται περίεργο, υπερβολικό αυτό που λέω, γιατί ουσιαστικά δεν τους αφορά η δική σου ζωή και το τι εσύ θα καταφέρεις. Όμως, ναι, πιστεύω ότι όταν επιλέγουν να μην πιστέψουν στο αδύνατο,
κρυφά μέσα τους δεν θέλουν να φτάσεις εκεί που δεν περίμεναν να φτάσεις. Όχι γιατί δεν θα ήθελαν να βγουν λάθος, αλλά γιατί κάτι τέτοιο μάλλον θα τάραζε τη φιλοσοφία τους για τη ζωή και τα όρια της. Ή ακόμα και τους δικούς τους προσωπικούς στόχους. Δεν μπορώ να το εξηγήσω περισσότερο, ίσως αυτό είναι απλώς η ιδέα μου, αλλά είναι μια αίσθηση που έχω αποκτήσει με τα χρόνια. 3 φορές κεραυνός. Wow. Το μεταφράζεις κι αλλιώς. Τόσο αξίζει δηλαδή να τα καταφέρω. Και πού ξέρεις εσύ αν εμένα μπορεί να με χτυπήσει 3 φορές κεραυνός στη ζωή μου? Ή και 13. Γιατί να πιστεύεις στο ανέφικτο και όχι στο εφικτό? Το σκοινί είναι έτοιμο να κοπεί. Αλλά και πάλι, το αστέρι είναι κοντά. Γιατί να σκεφτείς ότι το σκοινί θα κοπεί και όχι ότι θα φτάσει στο αστέρι? Όπως έλεγε ο Γκάντι, ό,τι κάνεις στη ζωή είναι ασήμαντο. Αλλά είναι πολύ σημαντικό να το κάνεις γιατί κανείς άλλος δεν θα το κάνει για σένα. Και συμπληρώνω ότι κανείς άλλος δεν θα το πιστέψει για σένα αν δεν το πιστέψεις εσύ. Αυτό δεν μπορεί να συμβεί. Ποτέ, μα ποτέ, μα ποτέ. Ούτε σε 1000 χρόνια. Όταν ακούσετε μια τέτοια φράση, χαμογελάστε. Σημαίνει ότι μάλλον θα συμβεί. Είναι μόνο η δική μου ζωή έτσι? Εγώ πάντως γεννήθηκα από ένα ποτέ. Ανέφικτο, ή έτσι έμοιαζε. Αλλά είχα δώσει μάχες πριν από αυτό. Είχα δεχτεί σφαίρες. Είχα αποφύγει βέλη. Και τίποτα δεν με φόβιζε πιο πολύ από τη φυγή. Ήταν ανέφικτο. Άπιαστο, αλλά τόσο κοντά. Όπως αυτά που αξίζουν πιο πολύ. Και μπορούσα είτε να λιποταχτήσω, είτε απλώς να πεθάνω πολεμώντας.